Στάθη, για πες μας, πότε γεννέθες και πού εγεννέθες? Εγώ Ναι. γεννήθηκα στη Ματσούκα, τραπεζούντας, Στο ποιο χώριο? στην Κουνάκα, Πότε γεννέθες το χώριο? το 1919, Και έρθες μετά 3 χρόνια στην Ελλάδα. το 22. Το 22 και έρθες στην Κοζάνη. Ναι. Και μετά στην Κοζάνη. Στην Κοζάνη έζησα 20-22 χρόνια. Και έφυγα και ήρθα εδώ. Εγκαταστηθές Αδά. Ναι. Το 22 στο 45 πόσα χρόνια ένιστε, αυτός έζησα έτσι. Ήρθα εδώ. Αδά, για πες μας, με τη θεία την Αθηνά πότε παντρεύτες? Μετά την παντρεύτα το 41 στο χωρίο στην Κοζάνη, Σαλονάκια. Αλλά ήρθα εδώ και ξέφυγα από τους Πόντιους. Γιατί καλά είσαι, γιατί. Ξέφυγα τελείως από τους Πόντιους. Τώρα τελευταία γνώρισα μερικούς και πήγα παρέα και τα μόθα και τραωδώ και συνεχίζω και παφτάω και έναν ποντιακό μου γαπέδ. Άλλος χαμένος είμαι. Χαμένος απ' στον ωκεανό. Όχι, χαμένος και είσαι. Ναι, και ναι. Και έρχομαι Συγγενήμπα έρθαν και σύμπα τώρα έρθετε. Τώρα γνώρισα. Για πες με για τα παιδιά, πόσα παιδιά πήγες? 3 κόρες. 3 κόρες. Τα εγγόνες. Καλά παιδιά επίκα, Ναι. τα εγγόνια πα καλά και δυσέγγωνα πα έχω. Κι άλλο πολλά την αγαπάς στα εγγόνες πες. Ασα εγγόνια. Ναι. Αυτός που είναι στο νιάμα. Το Στάθιο. Ναι. Εσάς Λίνα το ξέρεις.